έναρξη της περιόδου του τριωδίου. Γι' αυτό και όσοι ήρθαμε το πρωί στον όχθρο, ακούσαμε τα τροπάρια να συμπλέκονται και αυτά που αναφέρονται στο γεγονός το εορτολογικό της Υπαπαντής και βέβαια στα τροπάρια τα κατανυκτικά του Αγίου Τριωδίου. Το Τριώδιο είναι μια περίοδος που άρχισε χθες από τον Εσπερινό και τελειώνει το βράδυ του Μεγάλου Σαββάτου. Περιέχεται μέσα σε αυτήν την περίοδο και η κατανυκτική περίοδος της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής. Όλη αυτή η περίοδος είναι κατεξοχήν πνευματική περίοδος. Έστω κι αν ο κοσμικός περίγυρος αυτήν την χρονική περίοδο μας προκαλεί και μας προσκαλεί όλους να ξεφαντώσουμε, να γιορτάσουμε, να ξεδώσουμε με κοσμικό τρόπο, να διασκεδάσουμε, να ανοίξουμε δηλαδή προς τα έξω με έναν τρόπο που είναι αντίθετος από τον τρόπο που μας δείχνει η Αγία μας Εκκλησία, να κλειστούμε προς τα μέσα, όχι να γίνουμε καταθλιπτικοί άνθρωποι, αλλά να φτάσουμε σε αυτήν την αρετή της αυτογνωσίας. Αυτό που λέγανε οι αρχαίοι, το γνώθης αυτόν και ακόμα περισσότερο, να φτάσουμε να καταλάβουμε ότι δεν είμαστε τίποτα και ότι γινόμαστε κάτι με τη χάρη του Θεού. Γι' αυτό και στην έναρξη αυτής της πνευματικής περίοδου σήμερα, η Αγία μας Εκκλησία βάζει να διαβάζεται αυτή η ευαγγελική περικοπή, η παραβολή του τελώνου και του Φαρισαίου. Μια παραβολή η οποία μας διδάσκει ουσιαστικά την ταπείνωση, τη μετάνοια, την αυτογνωσία και την αληθινή προσευχή. Δεν θα σταθούμε στην προσευχή του Φαρισαίου, αυτήν που αναπέμπεται στον Θεό με κομποριμοσύνη, έπαρση και εγωισμό, αυτήν τελικά που δεν την ακούει κανένας, μα κανένας, ούτε φυσικά και ο Θεός, έστω κι αν αυτός εν το μέσο του ναού την εκφωνεί κατά τρόπον τέτοιο ώστε να την ακούσουν οι πάντες. Δεν την εισακούει ο Θεός την προσευχή του Φαρισαίου. Σε αντίθεση ακούει, εισακούει την προσευχή του τελώνου. Αυτού του ανθρώπου που με ταπείνωση, που δεν τολμά να σηκώσει όχι ολόκληρη την ύπαρξή του και να σταθεί με κομποριμοσύνη σε κάποιο κεντρικό μέρος του ναού, αλλά ούτε τους οφθαλμούς αυτού να σηκώσει στον ουρανό, με ταπεινωμένο το βλέμμα, με σκυμμένο το κεφάλι, γονιπετής όλη η ύπαρξή του ενώπιον του Θεού, αισθάνεται συντετριμένη και αθλία. Δεν απευθύνει λόγια πολλά, είναι πολύ μικρή η προσευχή του τελώνου, διότι δεν έχει τη δύναμη να περιγράψει με λόγια αυτό που αισθάνεται μέσα στην καρδιά του. Περισσότερο η προσευχή του τελώνου εκφράζει μια κατάσταση, αυτό που ζει, αυτόν το συντηρμό, δηλαδή τη συντριβή της καρδιάς του, αυτήν την ταπείνωση ενώπιον του Θεού. Ο Θεός η λάστη τίμη το αμαρτωλό, λέει. Δεν τον ενδιαφέρει αν ίσταται μπροστά στα κράσπεδα του ναού ο Φαρισαίος. Δεν εστιάζει την ακοή του στα λόγια που λέει ο Φαρισαίος. Δεν έχει διάθεση να επικρίνει και να περάσει από κριτική την προσευχή του Φαρισαίου που ακούγεται σε ολόκληρο τον ναό. Δεν έχει διάθεση να αμυνθεί στα εξευτελιστικά ως προς το πρόσωπό του λόγια που λέει ο Φαρισαίος, ούκι μη ως περιλυπή των ανθρώπων, ή και ο σούτος ο τελώνης και τον δείχνει. Δεν κοιτάει τι συμβαίνει γύρω του, διότι συνταράσσεται κυριολεκτικά με αυτό που αισθάνεται να συμβαίνει μέσα του. Αισθάνεται αμαρτωλός και με βάση αυτή την αμαρτία που αισθάνεται αναπέμπει αυτήν την καρδιακή προσευχή της μετανοίας και του ελέους ενώπιον του Θεού. Ο Θεός η λάστη τίμη το αμαρτωλό. Η προσευχή του τελώνου έχει τρία βασικά σημεία, αυτά που θέλει και η Αγία μας Εκκλησία να μας τα καθορίσει σαν τις ύψιστες αρετές που πρέπει να κατακτήσουμε κατά αυτή την πνευματική περίοδο του Τριωδίου. Έχει ταπείνωση, έχει μετάνοια,
συντριβή και είναι και πραγματική προσευχή. Έχει ταπείνωση διότι, όπως είπαμε, κοιτάει μόνο τον εαυτό του, δεν τον ενδιαφέρουν οι άλλοι. Έχει ταπείνωση διότι δεν προσπαθεί να δικαιολογήσει τον εαυτό του. Έχει ταπείνωση διότι αισθάνεται ότι ο εαυτός του είναι ελεηνός και τρισάθλιος, τέτοιος που μόνο το έλεος του Θεού μπορεί να τον σώσει. Γι' αυτό και δακρύζει ο τελώνης, γι' αυτό και τύπτει το στήθος του, σαν να προσπαθεί να συνταράξει με ένα εσωτερικό σεισμό τα μύχια της καρδιάς του για να συναισθανθεί το κατάντημά του και να εκλιπαρίσει ακόμα περισσότερο το έλεος του Κυρίου. Και όπως συμβαίνει, αδελφοί μου, το πρώτο κλάμα του ανθρώπου να είναι το κλάμα του νεογέννητου παιδιού μετά τη γέννα, που δεν είναι θλιβερό γεγονός, αλλά είναι αφορμή χαράς για όσους παρευρίσκονται σε αυτόν τον τοκετό, διότι πιστοποιεί την ζωή. Και μόλις οι μεευτήρες βγάλουν το παιδί, το νεογέννητο παιδί, από την κοιλιά της μητέρας, το χτυπάνε λίγο για να ακούσουν το πρώτο κλάμα, και αυτό είναι πηγή ευτυχίας και δοξολογίας στο Θεό. Και δεν είναι αυτό το κλάμα, όπως είπαμε, αφορμή θλίψεως. Έτσι και το κλάμα του μετανοημένου ανθρώπου, έτσι και τα δάκρυα του τεταπεινωμένου ανθρώπου είναι αφορμή χαράς στον ουρανό και δοξολογίας για το έλεος που δείχνει ο Θεός αυτόν τον συγκεκριμένο άνθρωπο. Και τέλος, η προσευχή του τελώνου είναι ένα υπόδειγμα προσευχής για τις προσευχές όλων μας. Δεν χρειάζεται να λέμε πολλά λόγια στον Θεό, ούτε χρειάζεται να του απαριθμούμε τις αρετές μας, ούτε χρειάζεται να επικρίνουμε και να κατακρίνουμε τους άλλους. Ούτε ο Θεός προσδέχεται τα παράπονά μας για τους ανθρώπους που είναι δίπλα μας, που δεν μας καταλαβαίνουν, που μας αδικούν, που μας συκοφαντούν. Ούτε ευαρεστείται ο Θεός σε μια προσευχή που είναι ένα διαρκές παράπονο και ένας γογισμός ενώπιον του Θεού για ό,τι συμβαίνει στη ζωή μας. Ο Θεός προσδέχεται και εισακούει τις προσευχές που εκφράζουν ταπείνωση, μετάνοια και εσωτερική συντριβή. Ο Θεός ηλά στη τίμη το αμαρτωλό. Και το λέει ο ίδιος ο Κύριος στην παραβολή που ακούσαμε, ότι δικαιώθηκε, εισακούστηκε η προσευχή του τελώνου και όχι του Φαρισαίου. Αδελφοί μου, την περίοδο του Τριανίου που ήδη αρχίζουμε να βαδίζουμε από σήμερα, μια περίοδος κατεξοχήν πνευματική και κατανυκτική, όπου όλα θα μας υποβοηθούν σε αυτή την εσωτερική συντριβή, σε αυτήν την κατάκτηση της αυτογνωσίας και σε αυτήν την εξομολογητική προσευχή ενώπιον του Θεού, θα πρέπει αυτή την περίοδο να τη βαδίσουμε και να συντονίσουμε τα βήματά μας τα πνευματικά με τους ρυθμούς της Αγίας μας Εκκλησίας, να ακούσουμε τους κατανυκτικούς ύμνους, να δούμε πώς θα πληθύνουν οι ακολουθίες, ειδικά τη Μεγάλη Τεσσαρακοστή, πώς θα ταπεινώσει το σώμα μας η νηστεία, έτσι ώστε να φτάσουμε συντετριμένοι, καθαρμένοι, εξομολογημένοι, μετανοημένοι ενώπιον του καινού μνημείου του Ζωοδότου, του Αναστάντος Κυρίου, για να μας χαρίσει ο Κύριος και σε μας την ημέρα της Αναστάσεως την εσωτερική ανάπαυση και ανάσταση της ψυχής μας, σαν αυτή που γεύτηκε όταν αισθάνθηκε ο τελώνης ότι εισακούστηκε η προσευχή του. Μακάρι όσοι από εμάς θα συντονίσουμε το βήμα μας στο ρυθμό της Αγίας μας Εκκλησίας, μακάρι όσοι θα στρέψουμε το ενδιαφέρον και τους προβολείς μέσα μας για να εστιάσουμε στις αδυναμίες μας, στα πάθη μας και στις αμαρτίες μας, μακάρι όσοι εξομολογητικά θα προσέλθουμε στο μυστήριο της εξομολογήσεως για να καταθέσουμε τα κρίματά μας ενώπιον του Θεού, διότι θα είμαστε αυτοί που θα γευθούμε και εδώ σε αυτή τη ζωή τη χαρά και την χάρη του Αναστάντος, πολύ δε περισσότερο θα έχουμε τα εχέγγυα ότι εν ημέρα κρίσεως ο Κύριος θα μας εισάγει στην Βασιλεία των Ουρανών, εκεί που αιωνίως θα τον δοξάζουμε, Αυτόν με τον Πανάγιο Πατέρα και το Πανάγιο του Πνεύμα. Αμήν.